Δημοτικό ραδιόφωνο Ορεστίαδας εδώ στους 101,5. Διαλέγουμε πάντα τα καλύτερα και τους καλύτερους για να έρθουμε να σας βρούμε και να τα μοιραστούμε μαζί παρέα. Σήμερα έχουμε στην παρέα μας την κυρία Αρχοντίδου Αναστασία. Είναι διευθύντρια των σχολών ΕΠΑΣ, μαθητείας Ορεστίαδας, της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης. Κυρία Αρχοντίδου, καλώς ορίσατε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Χαίρομαι που καταφέρνουμε να μιλήσουμε για κάτι τόσο ενδιαφέρον για την ελληνική οικογένεια και για αυτούς που θέλουν να συνεχίσουν τις σπουδές τους και να αποκτήσουν γνώσεις για ένα επάγγελμα που θα τους φέρει όφελος στη ζωή τους. Οπότε οι επαγγελματικές σχολές, οι δημόσιες επαγγελματικές σχολές ΕΠΑΣ μαθητείας Ορεστίαδας είναι πλέον έτοιμες να δεχθούν καινούριους μαθητές, καινούριους σπουδαστές, κυρία Αρχοντίδου, έτσι? Ναι, ναι. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι εγγραφές μας και θα ολοκληρωθούν για τους πρωτοετήσεις στις 11 Σεπτεμβρίου. Mm-hmm. Οι ειδικότητες που θα λειτουργήσουμε για το σχολικό έτος 2022-2023 είναι η κομμωτική τέχνη, υπάλληλοι διοικητικών καθηκόντων και τεχνητών μηχανών και συστημάτων αυτοκινήτων. Φαντάζομαι ότι αυτές τις ειδικότητες τις βρίσκεται ανάλογα με τις ανάγκες που έχει η αγορά, έτσι δεν είναι? Ναι, προηγείται διερευνητική έτσι, προσέγγιση στους επιχειρηματίες της πόλης μας. Mm-hmm. Και εφόσον υπάρξει ενδιαφέρον από τους ίδιους υπό την προϋπόθεση ότι μπορούν να δώσουν μια θέση μαθητείας, να δεχτούν κάποιον να μαθητεύσει κοντά τους και να μάθει την τέχνη, mm-hmm. Προτείνουμε κάποιες ειδικότητες και εμείς για να λειτουργήσουν, να μάθουν τα παιδιά ένα επάγγελμα και να στην πορεία να κάνουμε κάτι έτσι βιοποριστικά. Οι σχολές της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης, πρώην ΟΑΕΔ, κυρία Αρχοντίδου, έτσι το ξέρουμε οι περισσότεροι. Ναι, πρώην ΟΑΕΔ και τις ξέρουν, τις γνωρίζουν έτσι οι περισσότεροι. Από το 1988 λειτουργεί στην πόλη μας. Πάρα πολλοί επαγγελματίες και της πόλης μας και αλλού έχουν περάσει από τις σχολές του πρώην ΟΑΕΔ. Και χαιρόμαστε ιδιαίτερα να τους βλέπουμε να δραστηριοποιούνται και να δίνουν και θέσεις εργασίας σε νέους. Φαντάζομαι έχετε στοιχεία από τα άτομα που δουλεύουν στην ντόπια αγορά, αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Φαντάζομαι είναι καλά τα ποσοστά στην αγορά εργασίας. Εννοείται Αν βρίσκουν δουλειά εύκολα. Α, όχι, είναι άμεση πρόσβαση στην αγορά εργασίας. Mm-hmm. Οι ειδικότητες που βάζουμε είναι αυτές που ζητούνται για να μπορούν άμεσα να βρίσκουν δουλειά και οι νέοι. Ωραία. Δεν θέλουν να στηβάζονται στη λίστα των ανέργων. Ωραία. Και πού απευθύνεται, για ποια άτομα αφορούν? Απευθύνονται σε ηλικίες 15 έως 29 ετών. Mm-hmm. Και όσους έχουν σπουδές μεταγυμνασιακής εκπαίδευσης τουλάχιστον, με απολυτήριο γυμνασίου γίνονται δεκτοί για εγγραφές. Ναι. Πόσα χρόνια? Η διάρκεια φοίτησης είναι 2 έτη. Mm-hmm. Παρέχουμε βιβλία δωρεάν, βοηθήματα, πλήρως εξοπλισμένα εργαστήρια, έμπειρο και άρτια καταρτισμένο εκπαιδευτικό προσωπικό. Έχει δυνατότητα να κάνει και άλλου είδους σπουδές κάποιος που τελειώνει την σχολή αυτή, τη δημόσια επαγγελματική σχολή? Παράλληλα όχι. Όχι παράλληλα, αν μπορεί τελειώνοντας τη σχολή αυτή. Τελειώνοντας του δίνεται και η δυνατότητα, εφόσον θα αποκτήσει το πτυχίο επίπεδου 3, γιατί πτυχίο λαμβάνουν οι απόφοιτοι από τη σχολή μας, ναι. Μπορεί να συνεχίσει στη δεύτερη τάξη του ΕΠΑΛ σε αντίστοιχη ειδικότητα ή ακόμα και να συνεχίσει σε... Σε κάποιο ΙΕΚ μπορεί να πάει μετά? Από γυμνάσιο όχι, πρέπει να τελειώσει το λύκειο. Στα ΙΕΚ εγγράφονται όσοι είναι από φοιτηλικείο. Ωραία. Και τι μπορεί να αποκτήσει κάποιος συμμετέχοντας αυτές, σπουδάζοντας αυτές τις σχολές, κυρία Αρχοντίδου? Κοιτάξτε,
θα μιλήσουμε λίγο 1-2 λεπτά για την κάθε ειδικότητα, να πούμε λίγο τι δεξιότητες μπορεί να αποκτήσει ένας νέος και ποιες είναι οι επαγγελματικές δυνατότητες απασχόλησης, σε ποιους κλάδους και πού μπορεί να απασχοληθεί. Ναι. Για να έχει λίγο μια εικόνα. Ναι. Επειδή πολλές φορές μιλάμε και για τεχνικά επαγγέλματα, ενδεχομένως ορισμένοι να έχουν την εικόνα ότι πρόκειται για κάποια δύσκολα μαθήματα. Δεν είναι καθόλου έτσι. Να πω λίγο για την κομμωτική τέχνη, ενδεικτικά κάποια από τα μαθήματα που διδάσκονται, για να έχουν μια εικόνα οι νέοι μας. Mm-hmm. Μαθαίνουν δερματολογία, κοπή, χτένισμα, βαφή μαλλιών, permanent, πώς να οργανώνουν και να διαχειρίζονται ένα κομμωτήριο. Με την ολοκλήρωση της μαθησιακής διαδικασίας, οι πτυχιούχοι θα είναι σε θέση να αναγνωρίζουν και να διακρίνουν τους διάφορους τύπους δέρματος του τριχωτού της κεφαλής, να δημιουργούν απλά και πιο περίτεχνα έτσι χτενίσματα, να εξειδικεύονται σε προσθετική μαλλιών, περμανάτα, αποσγούρωση των μαλλιών και να εφαρμόζουν και κάποιες απλές έτσι εφαρμογές αισθητικής προσώπου και μακιγιάζ. Και μπορούν να δουλέψουν μετά όσα υπάλληλοι σε κομμωτήρια. Αρκετά χρόνια, κάποια χρόνια ναι, θα πρέπει να δουλέψουν ως με σύμβαση εξαρτημένης εργασίας για να αποκτήσουν την απαραίτητη εμπειρία πριν να ανοίξουν δικό τους κομμωτήριο. Άρα μπορούν να ανοίξουν δικιά τους επιχείρηση. Ναι, και ελεύθεροι επαγγελματίες μπορούν να δουλέψουν. Mm-hmm. Μπορούν να δουλέψουν και ως πολιτές σε προϊόντα, σε πωλήσεις προϊόντων καλλιντικών, ό,τι έχει σχέση με τα μαλλιά, ως σύμβουλοι σε αντίστοιχες πωλήσεις προϊόντων, σε μεγάλα εξοπλισμένα κομμωτήρια. Mm-hmm. Ναι, μπορούν να ασχοληθούν σε αυτές τις ειδικότητες. Μετά πάμε στους υπαλλήλους διοικητικών καθηκόντων. Εκεί τι γίνεται? Εκεί τα παιδιά μαθαίνουν να προγραμματίζουν τις εργασίες ενός αυτοματοποιημένου γραφείου, να χρησιμοποιούν τη σύγχρονη τεχνολογία και τα λογισμικά προγράμματα Word, Excel, Internet. Μαθαίνουν να οργανώνουν τη διαδικασία διεκπεραίωσης εισερχόμενης και εξερχόμενης αλληλογραφίας, μαθαίνουν να συντάσσουν επαγγελματικά έγγραφα, μαθαίνουν να υιοθετούν πρακτικές δημοσίων σχέσεων για την προβολή και πρόθεση του έργου της επιχείρησης με τον κόσμο που συνελάσσεται, πελάτες, προμηθευτές, εξωτερικούς συνεργάτες. Τα μαθήματα που παρακολουθούν τα παιδιά έχουν σχέση με τις αρχές πολιτικής οικονομίας, δημόσιες σχέσεις, μάρκετινγκ. Επιπλέον μαθαίνουν γενική λογιστική, μαθαίνουν να τηρούν βιβλία β' κατηγορίας. Ό,τι χρειάζεται μια επιχείρηση, κυρία Αρχοντήλου. Χρειάζεται μια επιχείρηση για έναν έτσι καλά έναν υπάλληλο γραφείο. Mm-hmm. Ναι, μπορούν να ανταποκριθούν και μπορούν να εργαστούν και σε δημόσιες υπηρεσίες και επιχειρήσεις, σε ιδιωτικές, σε τράπεζες. Mm-hmm. Σε κάθε επιχείρηση που έχει μέσα γραφείο και χρειάζεται υπάλληλο μπορούν να τους αξιοποιήσουν. Το τμήμα υπαλλήλων διοικητικών καθηκόντων είναι καινούριο ή έχει αρκετά χρόνια? Όχι, τα τελευταία 3-4 χρόνια. Το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον γιατί οι περισσότεροι δουλεύουν εμπειρικά σε τέτοιες δουλειές, οπότε αν τελειώσουν και μια σχολή όπως αυτή, αμέσως μπορούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες μιας επιχείρησης, όποια και είναι αυτή, όπως λέτε. Ναι, βέβαια. Δεν σας κρύβω ότι στη σχολή μας δεν έρχονται μόνο απόφοιτοι γυμνασίου ηλικίου, υπάρχουν και παιδιά τα οποία έχουν τελειώσει τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ναι. Και σε κάποιες άλλες ειδικότητες, οπότε στην προσπάθειά τους να έχουν και μια δεύτερη εναλλακτική πρόταση για έβρεση εργασίας, που υπάλληλος γραφείου είναι και πιο συνηθισμένοι, ναι, έρχονται να παρακολουθήσουν τα μαθήματα για να μπορούν πιο στοχευμένα να βρουν μια δουλειά. Ναι, γι' αυτό το βρήκα και εγώ πολύ ενδιαφέρον και φαντάζομαι θα έχει και ζήτηση, γιατί είναι ό,τι χρειάζεται σήμερα η αγορά, η επιχείρηση, και αν αφήσουμε τους υπαλλήλους διοικητικών καθηκόντων, υπάρχει και το τμήμα τεχνητών μηχανών και συστημάτων αυτοκινήτων. Ναι, η μηχανική αυτοκινήτων, ναι, που λέμε. Νομίζω ότι αυτό λειτουργεί χρόνια, κυρία Αρχοντίδου, ή κάνω λάθος? Τη χρονιά 21-22, όχι, ναι, δεν τη λειτουργήσαμε, όχι, δεν είχαμε πρώτο τμήμα. Mm-hmm. Δεν υπήρχε ενδιαφέρον, ζήτηση, από, ναι, τα παιδιά. Ίσως
δεν το προωθήσαμε και όσο θα έπρεπε. Επιτρέψτε μου να πω κάποια πράγματα και εδώ, ναι, γιατί είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ειδικότητα. Mm-hmm. Τα παιδιά με την ολοκλήρωση της μαθησιακής διαδικασίας είναι σε θέση να περιγράψουν και να χαρακτηρίσουν τη λειτουργία του αυτοκινήτου, να περιγράψουν τη λειτουργία και τη δομή των βενζινοκινητήρων και πετρελαιοκινητήρων, να λύνουν και να συναρμολογούν έναν βενζινοκινητήρα και έναν πετρελαιοκινητήρα, να συντηρούν όλους τους τύπους των αυτοκινήτων, αφαιρώντας και αντικαθιστώντας τα εξαρτήματα που χρήζουν αντικατάστασης, και μαθαίνουν να πραγματοποιούν ρυθμίσεις και διαγνώσεις για τυχόν προβλήματα στα αυτοκίνητα. Τα μαθήματα δεν είναι δύσκολα, αλλά είναι αρκετά ενδιαφέροντα. Μαθαίνουν για την χρήση μηχανές εσωτερικής καύσης, μαθαίνουν για τα ηλεκτρικά και ηλεκτρονικά συστήματα ενός αυτοκινήτου, για τους πετρελαιοκινητήρες, έχουν μάθημα μηχανολογικής σχεδίασης και γενικά ό,τι έχει σχέση με την τεχνολογία του αυτοκινήτου. Και γενικά αυτή η σχολή, κυρία Αρχοντίδου, είναι ευκαιρία να βγάλει καινούριους τεχνίτες, μιας και πολλοί έχουν φύγει από την αγορά λόγω ηλικίας, ίσως είναι μια καλή αφορμή να βγουν καινούργοι τεχνίτες που τόσο χρειάζονται. Το αυτοκίνητο πια είναι είδος πρώτης ανάγκης, οπότε δεν σταματάει η ζήτηση στην αγορά. Όχι, ακόμη και αν εκτελήσεται η τεχνολογία του και εμείς την παρακολουθούμε και προχωρούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Επιτρέψτε μου να πω ότι οι πτυχιούχοι της ειδικότητας μπορούν να εργαστούν σε βάθος χρόνου και ως αυτοαπασχολούμενοι, να ανοίξουν δηλαδή δικό τους συνεργείο μετά από άδεια από τη Διεύθυνση Μεταφορών. Mm-hmm. Μπορούν να δουλέψουν ως τεχνικοί στα ΚΤΕΟ, στα Κέντρα Ελέγχου Τεχνικών Οχημάτων. Μπορούν να δουλέψουν σε αντιπροσωπείες αυτοκινήτων ως πολιτές και επίσης μπορούν να δουλέψουν και ως πολιτές σε επιχειρήσεις που εμπορεύονται ανταλλακτικά αυτοκινήτων. Που θέλει μια εμπειρία και μια ικανότητα επιπλέον, έτσι δεν είναι, δεν μπορεί να την κάνει κάποιος. Ναι, ναι. Από ό,τι βλέπω, κάποιος, ένας σπουδαστής αυτές τις σχολές της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης αποκτάει όχι μόνο γνώση, αλλά έχει και όφελος και βρίσκει αμέσως δουλειά, όπως λέτε. Οι σχολές μας, να πω, ναι, έχουν άμεση πρόσβαση στην αγορά εργασίας. Έχουν αποφοιτήσει πάρα πολλοί σπουδαστές από τις σχολές μας. Είναι όλοι τακτοποιημένοι σε δουλειές, είτε εδώ στην πόλη, είτε έχουν φύγει σε άλλες περιοχές. Έχω να πω ότι οι σχολές μας λειτουργούν με το διοικητικό σύστημα εκπαίδευσης, δηλαδή γίνεται το πρωί η πρακτική άσκηση σε εργασιακό χώρο, mm-hmm. σε επιχείρηση, και το απόγευμα παρακολουθούν τα θεωρητικά και εργαστηριακά μαθήματα μέσα στη σχολή. 4 μέρες την εβδομάδα έχουν την πρακτική άσκηση μαθητεία στην επιχείρηση και 1 μέρα δεν πηγαίνουν. Παρακολουθούν το πρωί τον πρωινό κύκλο μαθημάτων. Οπότε αυτό είναι και αμοιβόμενο, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, έχουν αμοιβή, 23 ευρώ και 89 ευρώ, 23 ευρώ και 89 λεπτά ημερησίως. Είναι με ένσημα, ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, και μάλιστα τα ένσημα είναι και συντάξιμα. Επιπλέον έχουν αναβολή στράτευσης. Έχουμε καλή συνεργασία και με το ΚΤΕΛ, μας βοηθάει, έχει κάνει κάποια έκπτωση στα εισιτήρια για κάποια παιδιά που είναι από μακρινές περιοχές, έχουν κάποιο δελτίο μετακίνησης. Και επιπλέον για κάποια παιδιά που η συγκοινωνία δεν τα εξυπηρετεί στο να παρακολουθούν το πρόγραμμα μαθητείας ή να προσέρχονται στη σχολή λόγω συγκοινωνίας, τους παρέχουμε επίδομα στέγασης και σίτησης. Το επίδομα στέγασης κυμαίνεται στα 120 ευρώ. Μηνιαίως, και 6 ευρώ και 30 λεπτά ημερησίως είναι το επίδομα σίτησης. Νομίζω ότι έχει... Ότι αυτά τα επιδόματα δίνονται με κοινωνικά και οικονομικά κριτήρια, δεν είναι για όλους, έτσι. Ναι. Πάντως έχει όλα τα εχέγγυα μια σχολή της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης για κάποιον που θέλει να βρει άμεσα δουλειά στην αγορά που κινείται, στην πόλη που κινείται, αλλά επίσης και αν θέλει να φύγει από την πόλη, τουλάχιστον θα έχει ένα χαρτί που θα πιστοποιεί ότι έχει τελειώσει μια σχολή και μπορεί να δουλέψει οπουδήποτε. Ναι, είναι ένα χρήσιμο εργαλείο το πτυχίο που θα πάρουν και οι σπουδές τους που θα κάνουν εδώ.
Και βλέπω ότι αφορά, όπως είπαμε, νέους ηλικίας 15 έως 29 ετών. Έως 29. Για φέτος διευρύνθηκε το όριο ηλικίας, mm-hmm. ήταν για μικρότερες, mm-hmm. για να μπορεί να δοθεί η δυνατότητα και σε κάποιους που για είναι λίγο μεγαλύτεροι. Λόγο, ή δεν προχώρησαν ναι. τις σπουδές τους ή θέλουν να κάνουν, έχουν μια δεύτερη επαγγελματική πρόταση, να κάνουν και κάτι άλλο. Οι αιτήσεις έχουν ξεκινήσει, μέχρι πότε θα γίνονται? Οι αιτήσεις γίνονται μέχρι 11 Σεπτεμβρίου, γίνονται μόνο ηλεκτρονικά, μέσω mm-hmm. της εφαρμογής gov.gr, επιλέγοντας το πεδίο εκπαίδευσης για εγγραφή στις επαγγελματικές σχολές ΕΠΑΣ της ΔΥΠΑ. Να πούμε ότι μπορούν να κάνουν εγγραφή όσοι γεννήθηκαν τα έτη 1993 έως 2007 και για την πρόσβασή τους χρειάζονται βέβαια οι κωδικοί τάξης NET. Και να πούμε ότι αν κάποιος θέλει περισσότερες πληροφορίες μπορεί να τηλεφωνήσει στην βεβαίως, υπηρεσία μπορεί σας. Μπορεί να τηλεφωνήσει τις πρωινές ώρες, 8.30 με 2.30 και αν κάποιος αντιμετωπίζει πρόβλημα, δεν έχει υπολογιστή, δεν έχει σκάνερ για να σκανάρει τα αρχεία που ζητούν, που χρειάζονται, όπως η ταυτότητά του, το πτυχίο mm-hmm. του και τα δικαιολογητικά για την αίτηση, βοηθούμε και για την υποβολή των αιτήσεων. Είμαι σίγουρη ότι θα τους βοηθήσετε, γιατί αγαπάτε τη δουλειά σας, κυρία Αρχοντίδου. Σας έχω δει επί το έργο, οπότε χαίρομαι που θα σας έχουν μαζί τους οι ενδυνάμοι σπουδαστές στη σχολή σας. Η gov.gr και εκπαίδευση mm-hmm. και εγγραφή σε σχολείο. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Αρχοντίδου. Εύχομαι... Ευχαριστώ για το βήμα που μας δώσατε μέσω της εκπομπής σας να ενημερώσουμε τους νέους και τις νέες. Βέβαια, θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας να μιλήσουμε και για τα δημόσια ΙΕΚ, για τα ΙΕΚ της ΔΥΠΑ, της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης. Θα σας τηλεφωνήσουμε κάποια στιγμή να πούμε και για τα ΙΕΚ που έχουν πολύ ενδιαφέρουσες ειδικότητες και εκεί και μπορεί κάποιος να σπουδάσει, κυρία Αρχοντίδου. Ναι, ναι. Εκεί επίσης γίνονται μέχρι 31 Αυγούστου για το ΙΕΚ. Να πούμε ότι αυτή τη φορά επιλέξαμε ειδικότητες σε διαφορετικούς κλάδους της οικονομίας που έχουν επίσης άμεση πρόσβαση στην αγορά εργασίας. Θέλετε και να μας δώσετε μία γεύση. Θα πω επιγραμματικά μόνο ναι. τις ειδικότητες για να μπορέσουμε να πούμε λεπτομέρειες σε κάποιο άλλο χρόνο ναι. μαζί. Έχουμε την ειδικότητα βοηθός φυσικοθεραπευτή για τον τομέα της υγείας, στέλεχος μονάδων φιλοξενίας για τον τομέα του τουρισμού και τεχνικός κομμωτικής τέχνης για τον τομέα παροχής υπηρεσιών μεταποίησης. Να πω εδώ ότι επειδή έχουμε και κομμωτική τέχνη στις επαγγελματικές σχολές μαθητείας και στο ΙΕΚ, mm-hmm. Μπορεί να είναι η ίδια ειδικότητα, αλλά η διαδικασία, ο τρόπος προσέγγισης και τα ωφέλη είναι εντελώς διαφορετικά. Είναι σίγουρο ότι θα έχετε πολλούς ενδυνάμει σπουδαστές και ανθρώπους που ενδιαφέρονται, γιατί αυτό οι ειδικότητες που διαλέξατε νομίζω έχουν πολύ ενδιαφέρον, και ο βοηθός φαρμακείου και το στέλεχος μονάδων φιλοξενίας και ο βοηθός φυσικοθεραπείας, πέρα από τις κομματικές σχολές που έχουν έτσι κι αλλιώς ένα ενδιαφέρον όλα αυτά τα χρόνια, κυρία Αρχοντίδου, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε για τα ΙΕΚ. Σας ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε σίγουρα και σαν αποτέλεσμα των σπουδαστών που έχουν έρθει, αλλά και γενικά ό,τι σας ενδιαφέρει να μοιραστείτε με τον κόσμο, κυρία Αρχοντίδου. Γεια σας. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Γεια σας.